Σίγουρα, άμα πάω. Ο γυναικονίτης έχει σχήμα π. Ο αριστερός καιρός ήταν τα πατριαρχικά γραφεία. Σήμερα είναι μια έκθεση με φωτογραφίες της Αγίας Σοφίας. Μόνο εδώ στο κέντρο ήταν για τις γυναίκες, ενώ το απέναντι δεξί σκέλος ήταν η θέση των συνοδικών. Αυτοί που αποτελούσαν την Ιερά Σύνοδο. Μια τέτοια ράμπα υπάρχει και από την άλλη πλευρά που ανέβαινε ο αυτοκράτορας με ένα μικρό αλογάκι μόνοι. Και πήγαμε εκεί στη θέση των συνοδικών. Είναι κλειστά. Ανοιχτά είναι. Κοιτάξτε παρακαλώ κάπου από τις καμάρες, διακρίνετε τις ψηφίδες. Αυτό το ψηφιδωτό απτώνεται πέρα ως πέρα, παντού, μέχρι τα παράθυρα, σε όλο το κλήθος. Αλλά είναι σοβαδισμένο, όπως σας είπα, με γύψο. Τώρα, έχουμε καμία Θεοδόρα εδώ στο γκρουπ. Θεοδόρα έχουμε. Ζωή. Ούτε. Ειρήνη. Τότε εσάς θα σας χρησιμοποιήσω λιγάκι για επαγγελματικούς σκοπούς και πάμε να δείξουμε την θέση της Αυτοκράτηρας. Ευκαιρία το κοριτσάκι είναι από τα τρία ονόματα. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, μικρόφωνο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, η κυρία Αυτοκράτηρα, εδώ στεκότανε και ήταν η πολυθρόνα της Αυτοκράτηρας, της καθήμενης Αυτοκράτηρας. Τόσο ψηλά, από εδώ, από την πολυθρόνα της, σε τη λειτουργία και για τη συνοδεία της. Σε αυτό το πλαίσιο με το πράσινο μάρμαρο υπήρχε μια αμυλών κλίσεων κερκίδα. Στην κερκίδα η συνοδεία και από εδώ η Αυτοκράτηρα όλο το κόσμο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα ψηφιδωτό παιδιά της Βέρησης από τον 12ο αιώνα. Στα αριστερά, αν θα προσέξετε τα μάτια της Παναγίας, είναι κόκκινα. Έχει γράψει για τις εικόνες των αματωρών. Στα δεξιά έχω σκεφτεί τις σκιάσεις, τις ζητήρες, τα πάντα. Κάποιες λεπτομέρειες κάτω από τα μάτια, όπως βλέπετε. Και αυτές τις λεπτομέρειες έχουν δώσει με τις ψηφίδες και όχι με το χρώμα. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολη δουλειά και έργο είχαν εκεί πέρα. Ακριβώς στο κέντρο κοιτάζει λοξά ο Χριστός. Το πρόσωπο του είναι λοξό. Όπου και να πάτε, ή αριστερά ή προς τα δεξιά, θα δείτε ότι θα σας ακολουθήσει με τα μάτια. Και το κάτω μέρος του ψηφιδωτού καταστράφηκε από τα κοντάρια των σταυροφόρων και πούσαν για να πάρουν τα κομμάτια από το χρυσάφι. Δεξιά εκεί στην γωνία βλέπετε πώς ήταν ομορφωμένοι σαν εικόνα αυτό το ψηφιδωτό. Όλο το πάτωμα κάνει κύματα. Είναι από τους σεισμούς. Και πάμε τώρα από εδώ να δούμε έναν τάφο. Εδώ είναι ο τάφος του Ερίκου Δάνδαλου, που ήταν ο αρχηγός των 4ων σταυροφόρων, ο Δόγης των Βενετών. Όταν πέθανε κατά τη Λατινοκρατία, τον θάψαν εδώ, για να μην προκαλέσουν την οργή της Δύσης. Είχε εξαστερήσει πάρα πολύ το Βυζάντιο, χρειαζόταν οικονομική και πνευματική υποστήριξη από την Δύση. Γνωρίζουμε ότι μετά το 1339 ή μετά το 1360, ας το πούμε, είχαν αποδείξει στα Βαλκάνια οι Οθωμανοί και είχαν εγκλωβιστεί εδώ μέσα στα τείχη η Βυζαντινή εξουσία. Επάνω από τις κολόνες, παιδιά, αν τα κοιτάξετε, έχει μαγνήσει από την υγρασία, είναι το Βυζαντινό ψηφιδωτό. Κάτω από την καμάρα εδώ πέρα, πάλι είναι το Βυζαντινό ψηφιδωτό, ακριβώς το κέντρο διακρίνεται, έχει σταυρό. Εδώ δεξιά πλευρά, κάτω από την καμάρα εδώ πέρα, έχω πάρει διάφορα σημεία
για αξιολόγηση από την πλευρά της Χούντας ή εκείνο το τρίγωνο που βλέπετε. Βλέπετε, έχουν καθαρίσει μέχρι εκεί και το κόψατε, αλλά συνεχίζεται η κοινοτόψη. Παντού. Άκουβες από κάτω έχει. Τώρα, από την πλευρά της UNESCO πρέπει να βγάλουν κάποιο πόρισμα. Πρέπει να μας πάει αν αξίζει ή όχι. Αν θα συνεχιστεί ή όχι και τι πρόγραμμα χρειάζεται, χρήματα και τι καιρό για να φύγει αυτός ο σοφάς καπνάτο να βγει στην επιφάνεια στο Σανινό Ψηφίο. Γιατί δεν μας έχουν ανακοινώσει. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ψηφιδωτό από τον 12ο αιώνα. Στα δεξιά είναι η αυτοκράτηρα Ειρήνη, ουγγρικής καταγωγής. Κόκκινα μάγουλα, μπλε μάτια. Και στα αριστερά προσφέρει τη δωρεά τους που έχουν κάνει στην εκκλησία ο άνδρας της Ειρήνης, ο Ιωάννης ο Κομνηνός, ο δεύτερος. Γιατί έκανε άραγε αυτό το ψηφιδωτό? Ο γιος τους, ο Αλέξιος, ήταν άρρωστος. Μπορείτε να το δείτε δεξιά στο τοίχο εδώ πέρα. Καταλαβαίνετε από το χλωμό του πρόσωπο ότι ήταν άρρωστος. Ρωτήσανε στους χέρις τι να κάνουμε, είπανε κάντε μια δωρεά. Και έκανε τη δωρεά και έκανε την ψηφιδωτή εικόνα. Σε τίποτα δεν ωφέλησε αυτή η δωρεά. Μετά από μερικούς μήνες πέθανε το παιδί. Και όλη αυτή η οικογένεια είναι ενταφιασμένη στη μονή του Παντοκράτορα. Στη μέση όμως βλέπουμε έναν ξανθό Χριστό. Βλέπετε τα μαλλιά του. Ήταν τα σημάδια της αναγέννησης που είχαν ξεκινήσει μέσα από το Βυζάντιο, το 10ο αιώνας παρακαλώ, και όχι 15ος όπως υποστηρίζουν οι Ευρωπαίοι. Μην έχει κατασκηνώσει αυτή εδώ πέρα. Ma con Arciadur kumlar burada. Pardon, grupları biraz alalım. Burası anlatacak yer değil ya. Εγώ να δώσω τέλος ψεύω είναι. Και εδώ στο βάθος είναι... Ωραία ματήρια. Από τον 11ο αιώνα το ψηφιδωτό μας. Εδώ στα δεξιά γράφει και ελληνικά επάνω η ζωή ευσεβεστάτη Αυγούστα. Η αυτοκράτηρα ζωή προσφέρει τις αποφάσεις συνόδου. Και στα αριστερά εκεί πέρα είναι ο τρίτος άνδρας της ζωής, ο Κωνσταντίνος Κολονάκος, που προσφέρει την δωρεά τους. Κάθε φορά οι αυτοκράτηρα όταν άλλαζε άντρα δεν μπορούσαν να αλλάξουν το ψήφο. Αλλάζανε μόνο το πρόσωπο. Δεν παραλαμβάνω το όνομα και το επίθετο παρακαλώ. Η αυτοκράτηρα ζωή δεν με δείχνει νέα εκεί πέρα, αλλά όταν είχε ανέβει τον χρόνο ήταν 55 χρόνια. Θέλω ότι την κυρίαζε τον άντρα της για να πάρει το επόμενο. Είχε ολόκληρο χημείο εδώ πέρα στο γυναικολίτη. Με κρέμες, με καλλιτικά, με τέτοιες ζαρυφές και έδειχνε πολύ μικρό. Δεν άφησε τη συνταγή. Λοιπόν, εδώ στο γυναικολίτη έχω τελειώσει με τη ξενάγηση. Αν έχετε βγάλει και φωτογραφίες και αν το είδατε από κοντά, κάνοντας έτσι μια μικρή γύρα θα φύγουμε προς τα έξω. Δεν είναι το αυθεντικό πάτωμα της Αγίας Σοφίας. Το αυθεντικό πάτωμα βρίσκεται 45 πόντους πιο κάτω της ωραίας πύλης. Εκείνη είναι η ωραία πύλη. Έχει μεταφερθεί από την Ταρσό, από την γενέτειρα του Αγίου Παύλου. Και εδώ πέρα, πριν να βγούμε, είναι το πιο καλοδιατηρημένο ψηφιδωτό της Αγίας Σοφίας. Από τον 10ο αιώνα παρακαλώ. Στα αριστερά, πάμε τον αυτοκράτορα τον Ιουστινιανό που προσφέρει το δώρο. Το έργο του. Το κάνει δώρο στην Παναγία στον Χριστό. Την μακέτα της Αγίας Σοφίας. Εδώ στα δεξιά, με τα τύχη προσφέρει την πόλη του. Βέβαια, το κάνει. Αυτά τα λίγα είχα να σας πω για την Αγία Σοφία. Όπως θα βγούμε από την ωραία πύλη, εδώ στα αριστερά έχουν ανοίξει το βαφτιστήριο και εκεί μπορούμε να δούμε τη μεγάλη κολυμπήθρα της Αγίας Σοφίας. Μετά όπως θα βγείτε έξω, όλοι θα πάμε
να παραδώσουμε τις συσκευές και χώρια τα ακουστικά εκεί πέρα και μετά θα σας αφήσω ελεύθερη ώρα.